Η διοίκηση του Κέντρου Πολιτισμού του Δήμου Ξάνθης έβγαλε διαφημιστικό σποτάκι για τις εκδηλώσεις της παλιάς πόλης στην τουρκική γλώσσα και μάλιστα με την ονομασία Ισκεσέ, που είναι το τουρκικό όνομα της Ξάνθης. Δηλαδή, ο ίδιος ο Δήμος της Ξάνθης παρουσίασε την πόλη ως τουρκική. Πληροφορίες αναφέρουν ότι τόσο ο Δήμαρχος της πόλης Μανώλης Τσέπελης, όσο και η διοίκηση του Κέντρου Πολιτισμού του Δήμου Ξάνθης θα κληθούν να λογοδοτήσουν ενώπιον της δικαιοσύνης. Ο δεύτερος μεγάλος εορταστικός θεσμός στην Ξάνθη, οι γιορτές παλιάς πόλης, λαμβάνουν χώρα αδιάλειπτα από το 1991. Πάντως, δεν είναι η πρώτη φορά που ο Δήμαρχος Ξάνθης Μανώλης Τσέπελης εξοργίζει την τοπική κοινωνία. Τον Οκτώβριο του 2019, μαζί με τον αντιδήμαρχό του Μανώλη Φανουράκη, βρέθηκαν στα εγγένεια του υποκαταστήματος Συνδέσμου Επιστημόνων Μειονότητας της Δυτικής Θράκης. Αμέσως είχε σημάνει συναγερμό στο Υπουργείο Εξωτερικών, όχι γιατί ο Δήμαρχος βρέθηκε στην συγκεκριμένη εκδήλωση, αλλά γιατί με την στάση νομιμοποίησε παράγοντες που λειτουργούν στην περιοχή.